και από παρευρισκόμενο εκλογικό κέντρο της Νέας Δημοκρατίας οργανωμένες ομάδες, θα έλεγα τραμπούκων ροπαλοφόρων, με πέτρες, με λοστάρια, αμέσως εκείνη τη στιγμή θεώρησαν σκόπιμο να δώσουν τη δικιά τους απάντηση, την απάντηση της τρομοκρατίας της Νέας Δημοκρατίας, την απάντηση της βίας, την απάντηση της ανομίας, την απάντηση του παρακράτους. Λυπούμαστε πάρα πολύ που ως κίνημα ομαλότητας και σταθερότητας βρισκόμαστε αντιμέτωποι με μια τέτοια εξέλιξη. Εμείς συνιστήσαμε στους οπαδούς του κινήματος να μην ανταπατήσουν. Δυστυχώς συνέχισαν την επίθεση, ενώ υπήρξε παρατεταμένη η ομάδα των ΜΑΤ, ισχυρής μάλιστα παρατεταμένης ομάδας των ΜΑΤ, οι κύριοι αυτοί προστάτευαν τους τραμπούκους, είχαν γυρισμένη την πλάτη σε αυτούς που εξφενδόνιζαν πέτρες και άλλα αντικείμενα απέναντί μας και βλέπετε τα αποτελέσματα, και με γυρισμένη την πλάτη εφόρμησαν εναντίον μας και έχουμε και θύματα αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο. Αυτή είναι δυστυχώς η πραγματικότητα την οποία η Νέα Δημοκρατία τάζει για τον ελληνικό λαό. Δηλαδή κατηγορείτε τα ΜΑΤ ότι δεν έλαβαν τα απαραίτητα μέτρα να σας προστατεύσουν? Μιλήσαμε αμέσως με τον αστυνομικό διευθυντή, ο οποίος είπε ότι κατεβαίνει στην πλατεία και ότι έδωσε εντολή. Δεν έδωσε καμία εντολή. Δεν ακούστηκε τίποτα, τα ΜΑΤ παρέμειναν στη θέση τους με γυρισμένη την πλάτη και διευκόλυναν, αν θέλετε ακόμα, την επίθεση των τραμπούκων της Νέας Δημοκρατίας. Πώς νιώθεις αυτή τη στιγμή? Είμαι σε δύσκολη ψυχολογική κατάσταση, γιατί περιμένουμε να νιώσουμε σίγουρη την αυτοδυναμία της Νέας Δημοκρατίας και έχουμε δεχτεί κάποια ψυχολογικά σύνδρομα από τα επεισόδια που γίνανε στην Πάτρα. Και συγκεκριμένα γίνανε έξω από το εκλογικό κέντρο του κ. Βασιλιάδη, μετά από απρόκλητη επίθεση που έγινε από τους οπαδούς του Πάτρα. Βρισκόμαστε εδώ από πολύ νωρίς. Ο κόσμος ήταν ήρεμος, υπήρχε μία ομαλή ατμόσφαιρα, παρακολουθούσαμε τα αποτελέσματα και σε κάποια στιγμή, χωρίς να υπάρξει καμία πρόκληση, οι περισσότεροι καθόντουσαν και παρακολουθούσαν τηλεόραση. Εμείς βρισκόμαστε μέσα στο γραφείο και παίρναμε τα αποτελέσματα από την Ομαρχία. Ακούμε να πέφτουν βροχιδών πέτρες. Βγαίνουμε προς τα έξω, κοιτάμε ότι άνθρωποι της Νέας Δημοκρατίας με ξύλα σαν αυτό που φαίνεται που είχε καρφωθεί στον τοίχο και πέτρες που είχαν σπάσει, ζαρτινιέρες κλπ. Να σπάνε τα πάντα. Μπήκανε μέσα στο εκλογικό κέντρο, έκλεψαν την τηλεόραση, τα βίντεο, μπροστά στους αστυνομικούς, σπάσανε τα πάντα, δεν άφησαν τίποτα, ό,τι χρήσιμο ήταν το έκλεψαν και το πήραν μαζί τους, έσπασαν το αυτοκίνητό μου που βρίσκεται απ' έξω και ένα άλλο αυτοκίνητο, τραυματιστήκανε 2 άτομα τα οποία τα πήραμε και τα πήγαμε στο νοσοκομείο και στη συνέχεια εξαφανίστηκαν και τότε εμφανίστηκαν οι αστυνομικοί, οι οποίοι ήσαν 3 και δεν παρουσιάστηκαν καθόλου. Τέτοια γεγονότα έχουμε να ζήσουμε από την εποχή του 58 και 61 με τους τραμπουκισμούς, τις καρφίτσες και της εποχής εκείνης. Δεν πίστευα ποτέ ότι σήμερα υπάρχουν άνθρωποι αυτού του είδους και τέτοιοι τραμπούκοι που χωρίς να προκληθούν, χωρίς να τους δώσει κανένα σημασία, είτε με απλό χαμόγελο, άρχισαν οπλισμένοι και τακτοποιημένοι με πέτρες και ρόπαλα να σπάζουν τα γραφεία του εκλογικού κέντρου του Γεωργίου Παπανδρέου. Και να τονίσουμε ιδιαίτερη λύπη την ανυπαρξία κράτους εκείνη τη στιγμή. Και να καταγγείλω, όπως συνηθίζω, ευθαρσώς, την σκοπιμότητα της ανυπαρξίας του κράτους. Διότι αν και επιχειρήθηκε να του αφαιρεθεί το αυτόματο του σκοπού, ο οποίος κυλιόταν στην άσφαλτο και στη γωνία της συμβολής των οδών Ματρέως και Κορίνθου, ήσαν απάνω από 50 αστυνομικοί παρατεταγμένοι και θεατές. Οι μισοί να κοιτάνε προς το κέντρο του Νικολόπουλου και άλλοι μισοί να κοιτάνε προς το κέντρο το δικό μου. Έσπασαν το αυτοκίνητο του αξιωματικού Κρέμη, το πρώτο. Έσπασαν το δεύτερο αυτοκίνητο ενός φίλου, δεν συγκρατώ το όνομα. Έσπασαν το τρίτο αυτοκίνητο. Οι 3 αστιφύλακες απεγνωσμένα προσπαθούσαν να διασωθούν. Πληροφορήθηκα ότι στην Πάτρα πραγματικά οργανωμένα γκρουπ πέρασαν από τα γραφεία των διαφόρων υποψηφίων και κατέστρεψαν και έκλεψαν και από το εκλογικό κέντρο του Γεωργίου Παπανδρέου, του Σκαμνάκη αλλά και τα κεντρικά, πετάγοντας πέτρες και τραυματίζοντας και ορισμένα άτομα. Αυτές οι πράξεις πραγματικά είναι καταδικαστές, είναι
τις καταγγέλουμε, και εκείνο το οποίο είναι αξιοπερίεργο, ότι ενώ υπήρχαν σώματα, αστυνομία, δύναμη μπροστά στο εκλογικό κέντρο του Σκαμνάκη, εντούτοις δεν κατάφεραν να αναχαιτήσουν αυτούς οι οποίοι πέρναγαν και έκαναν αυτούς τους τραμπουκισμούς. Πιστεύω ότι αυτές είναι πράξεις καταδικαστές, τις καταγγέλουμε, και πιστεύω ότι είναι καταδικαστές και από όλο τον πατραϊκό λαό. Η Νέα Δημοκρατία για άλλη μια φορά προκλήθηκε και στην Πάτρα από οπαδούς του Πασόκ. Απάντησε στις προκλήσεις. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Αισθανόμαστε την ανάγκη να περιφρουρήσουμε το ήπιο πολιτικό κλίμα των εκλογών και να φτάσουμε μέχρι το πρωί να γιορτάσουμε τη νίκη μας μέσα από ήρεμο πολιτικό κλίμα. Αυτή τη στιγμή έχουν σταματήσει τα επεισόδια και αποφασίσαμε στην Διακομματική Επιτροπή να κλειστούν, στο όνομα του ήπιου πολιτικού κλίματος, να κλειστούν τα πολιτικά γραφεία όλων των υποψηφίων βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ και να παραμείνουν ανοιχτά τα δύο εκλογικά κέντρα, ένα του κάθε κόμματος στην πόλη, τα οποία θα περιφρουρούνται από αστυνομικές δυνάμεις για να αποφευθούν και στο μέλλον επεισόδια. Πάντως τα επεισόδια ήταν μικράς εκτάσεως και εντάσεως. Και αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα.
Από τα γεγονότα της Κυριακής το βράδυ υπήρξαν τραυματισμοί οπαδών του ΠΑΣΟΚ. Είναι, θα λέγει κανείς, θαύμα που δεν είχαμε θύματα σε βαριά κατάσταση και θανάτους ακόμα, όταν εξπετογίζονταν τεράστιες πέτρες, όταν γένοτο επίθεση με κλόμπς και με νοστάλγια. Υπάρχουν και κάποια ντοκουμέντα να σας δείξουμε το τι άφησαν αυτές οι βάρβαρες ορδές μετά την επέλασή τους. Η επίθεση λοιπόν στο ΠΑΣΟΚ είναι και το ζήτημα. Έχουμε εδώ λοιπόν ντοκουμέντα και με καρτερικότητα θα θέλαμε να δείτε όλο το θέμα. Η επίθεση των μυθιτών. Θα αποτύχει το κοιτάξτε περίπου τι γίνεται. Να το σπάει την τηλεόραση. Το Τσάρλι. Το αυτοκίνητο. Κοιτάξτε πώς φεύγει μετά κιόλας. Είδατε και είναι πράγματι συγκλονιστικό. Θυμίζει τη δράση του παρακράτους και της Χούντας, ο τρόπος που δεν. Αλλά πέρα από αυτό, είναι σίγουρο ότι όχι, δεν υπήρχε κράτος, αλλά το κράτος συμπαραστάθηκε σε αυτή τη διαδικασία. Και αυτό είναι το ανησυχητικό φαινόμενο. Εγώ είχα την τύχη, μέσα σε εισαγωγικά τον εαυτό, να δω όλη αυτή την κασέτα, να τη δω ζωντανή. Όταν έκλεισε το εκλογικό μου κέντρο, ανέβηκα επάνω στο δεύτερο όροφο στην πλατεία Γεωργίου, στο 4, που μένω και τα έβλεπα όλα από τον μπαλκόνι. Ένα πράγμα που δεν έδειξε ήταν το ότι ήρθε ένα αυτοκίνητο τύπου Volkswagen, κλειστό, σταμάτησε μπροστά ακριβώς εκεί στην Λιμπάτη, άνοιξε την πόρτα, φώναξε κάποιος νεολαία από τα γραφεία του Βασιλιάδη και τους έδινε ρόπαλα. Αυτό δεν είχα φωτογραφική μηχανή και δεν είχα και βιντεοκάμερα να το πάρω εκείνη τη στιγμή. Έφυγαν κατευθείαν για τα κεντρικά γραφεία και είδα και τη σκηνή αυτή που πηδάγανε οι νεαροί σε στυλ καράτε και χτυπάγανε το αυτοκίνητο, το κλειστό που ήταν μπροστά, κάτω από τα μάτια της αστυνομίας. Οι αστυνομικοί απαθείς τους κοίταγαν να κάνουν αυτές τις πράξεις. Το δικό μου εκλογικό κέντρο καταστράφηκε στις 4 τα ξημερώματα μετά από τη συμφωνία της διακομματικής ότι αφού κλείσουν τα εκλογικά κέντρα η αστυνομία θα συνεργαστεί και με τα κόμματα, τους επικεφαλείς των κομμάτων, αυτά τα όργανα που έχουν την ευθύνη. Τούτο καταδείχθηκε στην πράξη ότι ήταν μια μεθόδευση ακόμα στην όλη πορεία της εφαρμογής του σχεδίου, γιατί πράγματι εγώ, αφού με ειδοποίησαν από οι σύντροφοι από τη γραμματεία του κινήματος ότι πρέπει να κλείσω το εκλογικό μου κέντρο, το έκλεισα και έφυγα και μετά από μια μισή ώρα επέδραμαν και κυριολεκτικά το κατέστρεψαν. Σύμφωνα με μαρτυρίες αυτών των μαρτυρών από την απέναντι πολυκατοικία, η επιδρομή στο εκλογικό μου κέντρο έγινε ως εξής. Με την κάλυψη μιας μοτοσυκλέτας μπροστά, με ένα περιπολικό από πίσω και στη μέση η επιδρομή, πώς να τους χαρακτηρίσω, τους μισθοφόρους αυτούς που είχε η Νέα Δημοκρατία, ανενόχλητοι, κυριολεκτικά, προστατευόμενοι από την αστυνομία, κυριολεκτικά. Πραγματικά, το βράδυ των εκλογών, διαπιστώνοντας κάποια πρωτόγνωρα πράγματα, ξαναγύρισε το μυαλό μου σε άλλες εποχές και είδα πάρα πολλές ομοιότητες. Ζήσαμε και είδαμε γεγονότα συγκλονιστικά. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πατραϊκό λαό που μας ενεμπιστεύει για άλλη μια φορά, για άλλη μια τετραετία, τις τύχες της Πάτρας στο συνδυασμό συνεργασία για την Πάτρα. Είναι μια συνεργασία, όπως γνωρίζετε, των ευρυτέρων πολιτικών προοδευτικών δυνάμεων του τόπου.
Τα επεισόδια ξεκίνησαν όταν 20 με 30 περίπου νεαροί που βρισκόντουσαν μπροστά στο εκλογικό κέντρο του κυρίου Νικολόπουλου εμφανίστηκαν με ρόπαλα, με καδρόνια και με σιδερολοστούς κάτω από την επιτήρηση και την, μπορώ να πω, την ανοχή μιας δημιουργίας ΜΑΤ που βρισκόταν μπροστά ακριβώς στο κέντρο του κυρίου Νικολόπουλου, οι οποίοι νεαροί στη συνέχεια επετέθησαν προς το επάνω μέρος της πλατείας όπου βρισκόντουσαν οι οπαδοί του κυρίου Καράβολα και η αστυνομία, μπορώ να πω, άνοιγε διαδρόμους για να περνάνε από μέσα αυτοί οι νεαροί. Αυτά τα επεισόδια ήταν από περιθωριακούς προφανώς τύπους. Θέλω να πιστεύω ότι δεν ήταν από συνειδητούς οπαδούς ούτε της άλλης παρατάξεως. Η κοινή γνώμη της Πάτρας τα καταδίκασε και για άλλη φορά ας φροντίζουμε όσοι είμαστε μπροστά στους αγώνες, όσοι έχουμε την ευθύνη, να παίρνουμε και τα αναγκαία μέτρα όσοι δεν τα πήραμε. Τα χτεσινά γεγονότα πραγματικά ήταν πάρα πολύ λυπηρά γεγονότα, τα οποία συνέβησαν αμέσως μετά το εκλογικό αποτέλεσμα των δημοτικών αυτών εκλογών. Μετά τη συντριπτική νίκη του συνδυασμού μας, συγκεντρώθηκαν γυναικόπαιδα έξω από το κέντρο, ενώ παράλληλα στο κέντρο του αντιπάλου του κ. Νικολόπουλου συγκεντρώθηκαν ΜΑΤ, αστυνομικές δυνάμεις, και δυστυχώς πίσω από αυτούς βρισκόσανται ροπαλοφόροι και διάφορα άλλα στοιχεία, τα οποία επιτέθηκαν εναντίον των ατόμων και των γυναικοπαίδων, ενώ η αστυνομική δύναμη και τα ΜΑΤ άρχισαν να χρησιμοποιούν δακρυγόνα, δημιουργώντας ένα τεράστιο πανικό. Ακόμα και κάτω από το Δημαρχείο της Πάτρας, όταν εγώ βρισκόμενος και πηγαίνοντας προς το Δημαρχείο, παρουσιάστηκαν άτομα πάλι με ρόπαλα επί της οδού Παντανάσης, τα οποία μόλις είδαν εμένα φώναξαν «Νάτος ο Δήμαρχος» και άρχισαν να πετροβολούν.
Οι παρεμβάσεις, πιστεύω ότι η όλη αυτή η κατάσταση έχει ένα τεράστιο φταίξιμο η αστυνομία και ο αστυνομικός διευθυντής. Επίσης θα ήθελα να δηλώσω ότι ήταν απαράδεκτες, εντελώς απαράδεκτες και διαστρεβλωτικές οι δηλώσεις του κυρίου Νομάρχη στην χθεσινή εκπομπή στην ΕΡΝΑ. Σήμερα το πρωί παρατήρησα ότι η αστυνομία έχει πιάσει άτομα τα οποία δεν πιάστηκαν με απολύτως τίποτα στα χέρια τους, εντούτοις τα συνέλαβαν και σήμερα οδηγούνται στον ανακριτή, στον εισαγγελέα, για να αφαιθούν ελεύθερα και να γίνει μια τακτική δικάσιμος. Σήμερα το μεσημέρι, όλος παραδόξως, πληροφορούμε και ένα άλλο γεγονός. Δίδουν κάποια εντάλματα συλλήψεως σε ορισμένα παιδιά των 10-15 ετών, 15-20 ετών, μετά τα γεγονότα αυτά. Και δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω το τι συμβαίνει. Φοβάμαι πολύ ότι ασκείται ένα τεράστιο κλίμα τρομοκρατίας, το οποίο θεωρώ εντελώς απαράδεκτο. Θα πρέπει ο καθένας να αναλάβει τις ευθύνες του και να προασπίσει την ηρεμία του τόπου μας. Φοβάμαι πολύ, μπας και όλο το σύστημα αυτό εδώ πέρα είναι μια, αν θέλετε, προετοιμασία για κάτι άλλο που ενδεχόμενα συμβούν εδώ στην Πάτρα. Ξέρετε ποιοι είναι ο Καλαμπόκας και ο Μαραγκός, έτσι. Καλαμπόκας και Μαραγκός, επαγγελματίες δολοφόνοι. Το 9.30 ώρα είχαν κλόπους στα χέρια τους, είχαν ξυλαφάκια από ό,τι λέγανε κάτι παιδιά, ήταν συντρονός τους, είχαν να πούμε μετά έφυγα, ξαναγύρισα, μαζεύτηκε κόσμος πολύς εδώ και είναι ο κύριος Καράβολας και κάποιος κύριος λέει... Αναγνωρίσατε κάποιον, ξέρετε ποιον είναι. Ο Μαραγκός, είναι ο Μαραγκός. Ο νηψιός του Βασιλιάδης, τα ονόματα τους ξέρουμε τους Βασιλιάδης Πέτρος, ο ανιψιός του Υπουργού Βασιλιάδης Πέτρος. Ο Γλετζή. Πέστε μας τι είδατε αφού είσαστε εδώ. Έχω δύο παιδιά στο σχολείο εδώ και είχα έρθει να πάρω κάτι από το σπίτι μου και είδα αυτή την κατάσταση. Μην τον επαριστεύετε. Δεν πειράζει να γυρίσουμε. Τι δολοφόνοι ρε! Κύριε Τσάκωνα, μπορείτε να μας πείτε ποια είναι η κατάσταση του καθηγητή αυτή τη στιγμή? Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ βαριά, διότι η κάκωση αυτή είναι εκτεταμένη, είναι βαριά κρανιοεγκεφαλική κάκωση με έξοδο εγκεφαλικής ουσίας και πιθανώς βαρύτερη θλάση εκτεταμένα στον εγκέφαλο. Αυτή τη στιγμή με εντολή του κ. Παπαδάκη θα πάει στο Ρίο, θα κάνει αξονική και αν χρειαστεί θα επέμβει ο κ. Παπαδάκης εδώ. Έχετε καταλάβει από τι προήλθε κάκωση? Σίγουρα από όργανο θλόν που λέμε στην ορολογία της ιατρικής, μεταξύ ξύλου και σιδηράς ράβδου. Είσαι δημοσιογράφος, πες μου τι έγινε.
Στις 11:05 προσπάθησαν οι γονείς και οι μαθητές να μπουν μέσα στο χώρο που είχαν καταλάβει η ομάδα νεοδυτών, με πρωτοεργάτη τον Καλαμπόκα, τον Σπίνο και κάποιους, τον Μαραγκό και άλλον έναν. Μόλις άνοιξε η πόρτα άρχισαν να εκτοξεύονται τσιμεντόλιθοι, καρέκλες, σίδερα, καδρόνια. Και μέσα σε ένα λεπτό βρέθηκαν δύο άνθρωποι στο έδαφος, ο ένας με ανοιγμένο το κεφάλι στην κυριολεξία και ο δεύτερος με σοβαρό τραύμα εδώ στο μέτωπο. Αμέσως τους βάλαν στο αυτοκίνητο του Δήμαρχου και τους φέραν στο νοσοκομείο. Πού ήταν αυτοί και ποιος είναι αυτός ο τραυματίας? Ο τραυματίας είναι ο Τεμπονέρας ο Νίκος, ο καθηγητής, και ο άλλος τραυματίας είναι ο Τσουκαλάς ο Χρήστος, πάλι καθηγητής. Ο κύριος που είναι εδώ κινδυνεύει? Νομίζω ναι, και όσο και αν είναι συγκλονιστικό, οφείλω να το πω, έχω στην τσέπη μου ένα φάκελο με μυαλό του ανθρώπου που είναι αυτή τη στιγμή στο χειρουργείο. Είμαστε συγκεντρωμένοι στα γραφεία της ΕΛΜΕ γιατί είχαμε πληροφορίες. Μας πήραν τηλέφωνο ότι γίνονται επεισόδια και ότι έχουν οργανώσει τρομοκρατικές επιθέσεις ενάντια στους μαθητές. Με γνωστά στοιχεία. Εγώ δεν τα ξέρω τα στοιχεία αυτά. Ποιοι ήταν αυτοί? Μιλούσαν για οργανωμένους τραμπούκους. Ιδιαίτερα από την παράταξη της ΟΝΕΔ. Τα ονόματα έχω προσωπικά. Η αστυνομία ειδοποιήθηκε? Η αστυνομία ειδοποιήθηκε? Επανειλημμένα από μαθητές, από καθηγητές κλπ. Και τι έκανε? Δεν φάνηκε πουθενά. Τι είδατε κατά την επίθεση και τι έγινε που ειδοποιήσατε τον κύριο Νομάρχη? Εγώ δεν είδα την επίθεση. Εγώ βγήκα στους ραδιοφωνικούς σταθμούς έγκαιρα και κάλεσα τον κύριο Νομάρχη να αναλάβει τις ευθύνες του. Ότι υπάρχει κίνδυνος να χτυπηθεί κόσμος εκείνη την ώρα. Ήδη από τις 8 η ώρα το κατήγγειλα στο ραδιοφωνικό σταθμό του Φάρου. Πήρα εφημερίδες και είπα καθιστώ υπεύθυνο τον κύριο Νομάρχη, υπάρχει κίνδυνος να γίνουν επεισόδια, να θρηνήσουμε νεκρούς. Εκείνη την ώρα, μετά από λίγο μάλλον, ήρθαν οι διευθυντές που είχαν συμμετάσχει σε μία σύσκεψη με τον κύριο Νομάρχη. Μεταξύ των άλλων, ο κύριος Νομάρχης τους είπε ότι η κατάληψη είναι παράνομη πράξη και η ανακατάληψη από πολίτες είναι νόμιμη. Αυτό σημαίνει ότι οι τραμπούκοι της δεξιάς είχαν πάρει το σήμα να χτυπήσουν το λαό της Πάτρας. Να παραιτηθεί ο Νομάρχης Στάγαρης εδώ και τώρα. Πέστε μας κατευθείαν τι είδατε. Ναι, εγώ προσωπικά δεν είδα τίποτα. Εμένα μου τηλεφώνησαν στα γραφεία της ΕΛΜΕ που είμαστε μαζεμένοι πολλοί συνάδελφοι και μας είπαν ότι ο Νεδίτες, τραμπούκοι, επιτίθενται στα παιδιά στο τρίτο, στο συγκρότημα του ΒΟΥΔ. Και είπα στους συναδέλφους να τρέξουν επάνω προκειμένου να αποτραπούν επεισόδια ενάντια των μαθητών. Και μετά από λίγο με παίρνουν τηλέφωνο και μου είπαν ότι χτυπήθηκε ο συνάδελφος ο Νίκος ο Τεμπονέρας, τρέξτε στο νοσοκομείο γιατί πεθαίνει. Είμαι εκπρόσωπος από την Επιτροπή Κατάληψης Πάτρας, λέγομαι Παπαδόπουλος Γιάννης και θέλουμε αυτή τη στιγμή να καταγγείλουμε τους τραμπουκισμούς της δεξιάς των εγκάθετων αυτών ανθρώπων που κινδυνεύει ακόμα η ζωή ενός καθηγητού από ό,τι μάθαμε πάνω. Από αυτή τη στιγμή και εμείς, όπως είπε και η πρόεδρος της ΕΛΜΕ Αχαΐας, η κυρία Αντωνέλη, ζητάμε αμέσως αυτή τη στιγμή να παραιτηθεί ο Νομάρχης, ο κύριος Στάγαρης, και ακόμα ζητάμε ο δημοκρατικός λαός να βγει στους δρόμους, γιατί εδώ θα μας σκοτώσουν κιόλας. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Θα βγούμε να φυλάξουμε τα παιδιά. Την κατάσταση πως ήταν δεν μπορείτε να φανταστείτε. Βαράγαν όποιον πέρναγε από το σχολείο. Επί μία μισή ώρα ήταν ειδοποιημένη η αστυνομία τρεις φορές και δεν είχε έρθει. Και ήρθαν μισή ώρα αφού χτυπήθηκε ο άνθρωπος. Δηλαδή 2 ώρες από τότε που πήγαν οι ονεδίτες στο σχολείο. 2 ώρες μετά. Τρεις φορές και δεν είχε έρθει. Και ήρθαν μισή ώρα αφού χτυπήθηκε ο άνθρωπος. Δηλαδή 2 ώρες από τότε που πήγαν οι ονεδίτες στο σχολείο. 2 ώρες μετά.
αυτό. Η νομαρχία Καΐας εντελώς κλειστή. Την ώρα των επεισοδίων βρισκόμουν έξω από το τρίτο λύκειο και είχαμε πάει με ένα φίλο για να δούμε τι γίνεται. Τι έγινε, πού χτυπήσατε, εσείς κατευθείαν? Εγώ ήμουν απ' έξω από το σχολείο και σε κάποια στιγμή νιώθω κάτι να φεύγει από μέσα από το σχολείο και να με χτυπάει στο σαγόνι, που από ό,τι βλέπετε πήγα και μου βάλανε 4 ράματα. Λοιπόν, μόνο μην το δημιουργήσουμε κατάσταση, ναι. Όχι, αλλά μην λέμε τώρα πράγματα που είναι. Δεν είναι μας κοροϊδεύει. Ένας είναι η αστυνομία κάνει καλά. Έτσι δεν είναι, δεν την έκανε καλά. Δεν είναι αστυνομία τώρα. Εμείς σας καταγγέλνουμε ότι είστε ηθική αυτούργοι, αυτό λέμε εμείς. Συγκαλύπτετε τους δολοφόνους. Τι να βγει με τις Πολιτικά θα σας χτυπήσουμε εμείς, όχι με μηνύσεις. Γιατί με μηνύσεις δικά σας είναι και τα δικαστήρια και οι παραπάνω και οι παρακάτω. Μονάχα δικά σας είναι. Πολιτικά θα σας χτυπήσουμε. Καταλάβατε. Προφωνία αλλά λαμπράκι. Με σιδερένιο ρόπαλο στο κεφάλι. Ακριβώς. Με συγκέντρωση αγανακτημένων και στημένων και προκατασκευασμένων και τηλεκατευθυνόμενων από τον κρατικοκυβερνητικό μηχανισμό εγκληματικών στοιχείων, με επικεφαλής τους γνωστούς τραμπούκους, τον κύριο Μαραγκό, τον κύριο Καλαμπόκας, τον νέο σας συνάδελφο, δημοτικό σύμβουλο και πρόεδρο της ΟΝΕΔ και επίλεκτος τέλεχος διαπρεπής ιδέες ενέργειας, που κατ' επανάληψη αυτή η ομάδα έχει εντοπιστεί, έχει καταγγελθεί πολιτικά και ο κύριος Βασιλιάδης με τον κύριο Μητσοτάκη ανέλαβαν το βράδυ των δημοτικών εκλογών να πούν ότι έγιναν κάποια επεισόδια εξυπηρετώντας μάλιστα των συγκεντρωμένων των ειρηνικών και άοπλων του κ. Καράβολα, ενώ γνωρίζουμε ότι η αστυνομία το βράδυ εκείνο συμπαρατάχθηκε με τους τρομοκράτες σε βάρος της ειρηνικής συγκέντρωσης της επινίκειας που γινόταν στο εκλογικό κέντρο μπροστά. Αυτό μαζί με τα επεισόδια που είχαν προηγηθεί στις εκλογές του Ιουνίου και του Νοεμβρίου, που στα φωτογραφία του κ. Καράβολα, έχουμε μια σειρά επανειλημμένων επεισοδίων μιας συγκεκριμένης εγκληματικής συμμορίας που δρούσε ανενόχλητη στην Πάτρα, με την ηθική κάλυψη, την ενθάρρυνση και την υποστήριξη των κρατικών αρχών, αστυνομικών, του νομάρχη, των εισαγγελικών, διότι πρόκειται και περί στενών και προσωπικών φίλων και του κ. Νικολόπουλου, οι οποίοι είναι τακτικοί θαμώνες και της νομαρχίας και των υπουργικών γραφείων και συνδετημόνες τους και φίλοι τους και προστατευόμενοι. Αυτοί οι κύριοι αποτελούνται υπερβαίνοντας και τον νόμο και το κράτος, το λεγόμενο κράτος και την αστυνομία, επειδή δεν μπορούσαν, φέρεται, να χρησιμοποιήσουν αποκάλυπτα την νόμιμη βία των μάτι της αστυνομίας σε βάρος των παιδιών στα σχολεία, προέκριναν να επιστρατεύσουν τα εγκληματικά αυτά στοιχεία, τα οποία ανήκουν κομματικά και ιδεολογικά στην ΟΝΕΔ και στη Νέα Δημοκρατία, προκειμένου να χτυπήσουν την απεργία. Πιστεύω ότι η απόφαση αυτή είχε ληφθεί από πολύ ψηλά και είχε σκοπό την αιματηρή καταστολή και την διάλυση των αντιδράσεων των μαθητών στα σχολεία. Λοιπόν, λέγομαι Θανάσης Πιλιώτης και είμαι φοιτητής στην Πολυτεχνική Σχολή του Πανεπιστημίου Πατρών. Πήγαμε μια μισή ώρα πριν περίπου τη δολοφονία του καθηγητή στο τρίτο λύκειο Πάτρας, μαζί με άλλους 2 φίλους μου, συμφοιτητές. Ναι. Εκεί πέρα ρωτήσαμε τα διάφορα παρευρισκόμενα άτομα για το τι ακριβώς γίνεται. Δηλαδή, τους είπαμε πώς πάει η κατάληψη κτλ. Αυτοί μας απάντησαν ότι αφενός εμείς δεν είμαστε μαθητές και η κατάληψη έχει πλέον ληχθεί. Τους είπαμε, εγώ τους ρώτησα ποια είναι η απόφαση της Γενικής Συνέλευσης των μαθητών. Και αυτό έρχεται αμέσως ένα άτομο εκεί πέρα, ονόματι Καλαμπόκας, αρπάζει από το κουφάνο εδώ πέρα, μου λέει από πού είσαι εσύ και τα λοιπά, με βρισκές και τέτοια. Πάει ο συνάδελφός μας, ο συμφοιτητής μου, να τον εμποδίσει και το ρίξανε πάνω 20 άτομα, το ρίξανε κάτω, κλωτσές, μπουνιές, ξύλο, έχει σημάδια στο πρόσωπο. Κύριε Δήμαρχε, τι έχετε να δηλώσετε για αυτό που έγινε απόψε? Αυτό έγινε ένα φοβερά λυπηρό γεγονός, μετά από μια έκκληση των γονέων να παραβρεθώ εκεί, διότι συνέβαιναν επεισόδια στο τρίτο γυμνάσιο κοντά στα Ψαραδόνια, στην πλατεία Γουτ. Πήγα εκεί και πράγματι υπήρχαν άτομα, μεταξύ των οποίων ο κύριος Καλαμπόκας, νη δημοτικός σύμβουλος, και ο κύριος Μαραγκός, 2 άτομα τα οποία είναι της ΟΝΕΔ, ο γραμματίκας. Αυτά τα 2 άτομα γνωρίζω εγώ τουλάχιστον προσωπικά. Και τι έγινε? Και είχαν βγάλει αυτά τα άτομα τα οποία είχαν καταλάβει το σχολείο, τους έβγαλαν αυτά τα άτομα, τα έβγαλαν έξω και μπήκαν αυτοί μέσα. Μετά βρέθηκα εγώ απ' έξω από το σχολείο και συνέβη, ας πούμε, είδα σε μια στιγμή να πετάνε κάτι μπουγέλα, νερό
λωστούς, ξύλα, και εκείνη τη στιγμή υπήρξε μια αναστάτωση, μπήκαν μέσα ορισμένα άτομα τα οποία βρίσκονταν στον δρόμο και βλέπω ένα άτομο το οποίο ήταν πεσμένο κάτω και τραυματισμένο. Εκείνη τη στιγμή φωνάζανε ότι υπάρχει κι άλλο άτομο σκευημένο, να βρούμε ένα αυτοκίνητο να το πάμε στο νοσοκομείο. Πήρα το αυτοκίνητό μου, έβαλαμε τους δύο τραυματίες μέσα, ο ένας μάλιστα ήταν θανάσιμα χτυπημένος στο κεφάλι. Μπήκαν στο αυτοκίνητο, τους πήγαν στο νοσοκομείο και ο ένας, ο κύριος Τεμπονέρας, ο Τεμπονέρας Νίκος και οι δύο καθηγητές του γυμνασίου, ο Τεμπονέρας πέθανε. Ο Διάβολος είναι και αυτός τραυματισμένος, αλλά όχι τόσο πολύ σοβαρά. Ήρθα στην Πάτρα ώρα 3:20 μετά τα μεσάνυχτα, προκειμένου να ενημερωθώ για την πορεία της ανάκρισης, γιατί θα πρέπει και η εξωματική αντιπολίτευση να γνωρίζει τι ακριβώς συνέβη στην Πάτρα, αλλά και πώς οι ανακριτικές αρχές προχωρούν το έργο τους. Δυστυχώς, όπως πληροφορούμε μέχρι αυτή τη στιγμή, παρότι είναι γνωστοί οι δράστες, οι γνωστοί τραμπούκοι της ΟΝΕΔ, Καλαμπόκας, Μαραγκός και λοιποί, δεν έχει γίνει καμία σύλληψη και καμία προσαγωγή σε αστυνομικό τμήμα. Υπάρχουν μια σειρά από ονόματα: Γραμματίκας, Μπακογιάννης, Γραμματικόπουλος, Τζόλας, Σπίνος, Μιλωνάς. Θα ήθελα να γνωρίζω γιατί ακόμα δεν έχει συλληφθεί έστω και ένας και γιατί ακόμα δεν έχει κινήσει ουσιαστικά η διαδικασία της ανάκρισης. Λοιπόν, δεν έχει ξεκινήσει. Ποιος επιχειρεί να συγκαλύψει τι εδώ στην Πάτρα? Αυτή τη στιγμή λαμβάνουμε καταθέσεις. Από ποιους? Από αυτοευνήτως προσερχομένους? Από μάρτυρες. Αυτός ο κατάλογος είναι γνωστός. Παρακαλώ, κινήστε τη διαδικασία για να συλληφθούν. Δεν πρόκειται να συγκαλυφθεί αυτό το έγκλημα και όσοι συμβάλλουν σε προσπάθειες συγκάλυψης θα είναι κατηγορούμενοι. Έτσι. Σας το επιδίδω. Παρακαλώ λοιπόν να συλληφθούν και να προσεχθούν. Είναι οι τραμπούκοι της ΟΝΕΔ που ξεκίνησαν από τα γραφεία της ΟΝΕΔ με στόχο να δολοφονήσουν απόψε. Από εκεί πέτρες. Ταμάτε. Πέτρες, πετάνε. Ναι, εγώ να πω. Και πάλι η πλατεία Γεωργίου. Αγαπημένε μας Νίκο Τεμπονέρα, ο Λαμπράκης, ο Πέτρουλας, ο Μαγνητάκης, όλοι οι αγωνιστές της δημοκρατίας έχουν πλέον στο πλάι τους, στο πάνθεον των ηρώων εσένα,
το σεμνό και μαχητικό καθηγητή της προόδου και της λαϊκής δικαιοσύνης. Εσύ θα είσαι πλέον ο αγωνιστής της παιδείας. Οι κατηγορούμενοι δεν κρυβόσανται, οι κατηγορούμενοι δεν παρουσιάζονταν μέχρι και χθες κατόπιν δικής μου συμβουλής και με δική μου ευθύνη. Δολοφόνε φασίστα της δεξιάς. Αλέκο, θα μας πεις κάτι. Φίλοι και φίλες, εκ μέρους της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ, εκ μέρους της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ, χαιρετίζω τη σημερινή σας συγκέντρωση διαμαρτυρίας στην απόφαση του ανακριτή να απελευθερώσει ένα εκ των δολοφόνων του ηρωικού μάρτυρα της Δημοκρατίας και του αγωνιστή της λαϊκής παιδείας Νίκου Τεμπονέρα. ότι μόνο το ότι ο Νομάρχης απέρριψε ομόφωνη απόφαση, μάλλον κατά πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, για να μετατραπεί ο δρόμος αυτός σε πεζόδρομο και να στηθεί το μνημείο, εμείς θα υλοποιήσουμε την απόφαση της πλειοψηφίας. Στο σημείο αυτό βλέπουμε την κόλλα από όπου αποκόλλησαν την πλάκα που είχε το μνημείο του καθηγητή Νίκου Τεμπονέρα. Πιστεύω ότι είναι έργο των γνωστών κύκλων που δρούν ακόμα και τώρα, θρασίτατα. Είναι άνθρωποι που στο φως έστω της ημέρας δρούν σκοτεινά προκειμένου να αφανίσουν αυτό που τους ανησυχεί. Από αυτό και μόνο δείχνουν την ενοχή τους, αφαίρεσαν αυτό που τους ενοχλούσε πάρα πολύ. Όμως είναι αλήθεια ότι ο Νίκος δολοφονήθηκε από το παρακράτος.